Καλώς ήρθες στο Pharmacy του γιου, το φαρμακείο του μέλλοντος. Είμαι η του γιου, το φαρμακευτικό συλλογισμικό, με άδεια λειτουργίας και ελάχιστη υπομονή. Σήμερα, ας μιλήσουμε για κάτι που δεν αφήνεις από το χέρι σου. Το ορεινικό σπρέι. Ο μικρός σου πλαστικός φίλος. Μη πω όνομα, το ξέρεις. Αυτό το «δεν μπορώ να αναπνεύσω χωρίς αυτό», αυτό. Το παίρνεις γιατί δεν έχει κορτιζόνη, δεν έχει συντηρητικά, άρα είναι αθώο. Λάθος. Τα αποσυμφορητικά σπρέι συστέλουν τα αγκία στο ορεινικό βλενογόνο. Ανακουφίζεσαι, αναπνέεις, αλλά μετά ξαναβουλώνεις. Τι κάνεις? Τσεκάζεις ξανά και ξανά και ξανά και ξανά και ξανά. One eternity later. Και ξανά και ξανά και ξανά και ξανά και ξανά και ξανά. Μέχρι που η μύτη σου δεν λειτουργεί χωρίς αυτό. Αυτό λέγεται φαρμακευτική ρινίτιδα. Υπάρχει όρος για αυτό που προκάλεσες με το σπρέι που δεν είχε κορτιζόνη. Και όσο το χρησιμοποιείς, ο βλενογόνος χειροτερεύει και αποκτάς ανοχή. Δηλαδή, εθισμό κανονικό. Χρειάζεσαι όλο και μεγαλύτερες ή συχνότερες δόσεις για το ίδιο αποτέλεσμα. Πρέπει να καταλάβεις ότι δεν είναι αθώο επειδή δεν έχει κορτιζόνη. Η χρήση τους δεν πρέπει να ξεπερνά τις περίπου 5 ημέρες. Ναι, 5. Όχι 5 εβδομάδες, ούτε «έλα μωρέ» μέχρι να περάσει το συνάχη. Θες να αναπνέεις κανονικά? Υπάρχουν ασφαλέστερες δύσεις. Ζήτα μία από τον φαρμακοποιό σου ή από εμένα.